Σαν μια στιγμή, βαθιά πολύ πίσω στο χρόνο, φαντάζει τώρα πια η άποψη που είχε το Κίεβο ότι μπορούσε να διεξάγει μία ακόμα αντεπίθεση που θα είχε τις προοπτικές να ήταν επιτυχημένη, προκαλώντας και μεγάλες απώλειες στους Ρώσους και αναγκάζοντάς τους φυσικά να υποχωρήσουν, και έτσι οι Ουκρανοί να κατάφερναν να ανακαταλάβουν κάποια από τα εδάφη που είχαν απολέσει. Αυτά είναι πλέον περασμένα μεγαλεία και διηγώντας ανακλές, όπως λέμε στην Ελλάδα, καθώς τώρα πια οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις, παρότι συνεχίζουν να μάχονται ακατάπαυστα σε όλα τα μέτωπα, και αυτό δεν το αμφισβητεί κανείς, όχι μόνο δεν σκέφτονται να προβούν σε κάποιο είδους αντεπίθεση, αλλά υποχωρούν συνεχώς, με τους άνδρες του ρωσικού στρατού να θέτουν υπό τον έλεγχό τους όλο και μεγαλύτερα τμήματα εδάφους, ιδίως στην περιφέρεια του Ντόνετσκ. Τα κακά μαντάτα λοιπόν δεν έχουν σταματημό για τους Ουκρανούς, με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να ανακοινώνει αρκετές προωθήσεις του ρωσικού στρατού τις τελευταίες ημέρες, με τις πληροφορίες που λαμβάνουμε από ρωσικά μέσα ενημέρωσης που εξειδικεύονται σε γεωπολιτικές παύλα στρατιωτικές αναλύσεις, να λένε ότι έρχονται και άλλες επιτυχίες για τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις, και με την ιστοσελίδα του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου που εδρεύει στην Ουάσιγκτον και σίγουρα δεν μπορεί να τη χαρακτηρίσει κάποιος ως φιλορωσική, να αποτυπώνει και αυτή σε χάρτες τις περιοχές που προχωρούν και καταλαμβάνουν οι Ρώσοι. Αναλυτικότερα λοιπόν, χαρακτηριστικό παράδειγμα των ρωσικών επιτυχιών ήταν η κατάληψη του Σεβτσέγκο, όπου δίπλα του βρίσκεται ένα από τα μεγαλύτερα κοιτάσματα λιθίου της Ουκρανίας, αν όχι το μεγαλύτερο, και η προώθηση των Ρώσων στην ευρύτερη γύρω περιοχή, με τελευταία είδηση να είναι η κατάληψη του οικισμού Νοβουουκραίνκα. Στο χάρτη φυσικά του Ινστιτούτου για τη Μελέτη του Πολέμου βλέπουμε ότι έχουν τοποθετήσει το κοίτασμα λιθίου με σκούρο πράσινο χώμα πιο ανατολικά στην περιοχή της Κωνσταντινούπολης, Αντρίβκα κτλ. Αλλά εμείς γνωρίζουμε από ουκρανικές πηγές ότι αυτό βρίσκεται δίπλα στον οικισμό Σεβτσέγκο. Όλοι λοιπόν οι οικισμοί που βρίσκονται στα βορειοδυτικά της Αντρίβκα έως τα σύνορα με την περιφέρεια του Ντνίπροπετρόβσκ είναι τώρα πια ρωσικοί, και ο ρωσικός στρατός προχωράει και ανεβαίνει περισσότερο, με πληροφορίες μάλιστα να αναφέρουν ότι έχει ήδη εισέλθει και από αυτή την κατεύθυνση στο Ντνίπροπετρόβσκ και μάλιστα έχει καταλάβει τον οικισμό Ντάτσνε. Λίγο πιο βόρεια τώρα δόθηκε στη δημοσιότητα βίντεο που μιλάει για την απελευθέρωση του οικισμού Νοβονικολάευκα, ο οποίος ναι, κυματίζει και σε αυτόν πλέον η ρωσική σημαία, και τώρα αποτελεί άλλο ένα σημείο από το οποίο μπορούν οι Ρώσοι να μπουν στο Ντνίπροπετρόβσκ. Είπαμε, μάχονται μεν Ουκρανοί, αλλά στο τέλος προχωρούν οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί προβαίνουν σε συνεχείς υποχωρήσεις. Υποχωρήσεις που, όπως όλα δείχνουν, θα συνεχιστούν μέχρι η ρωσική αρκούδα να επιτύχει τους στόχους της, όπως έχει δηλώσει και ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντίμιρ Πούτιν, που βλέπει τις ρωσικές δυνάμεις να είναι έτοιμες μετά από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να υψώσουν τη ρωσική σημαία και στην πόλη Τσασόβ Γιάρ, καταφέρνοντας έτσι ένα κέριο πλήγμα στο γόητρο του Κιέβου, που φαίνεται ότι έχει βάλει στο χρονοτούλαπο της ιστορίας τα όποια σχέδια αντεπίθεσης και ήττας της Ρωσίας είχε.